Δεν μου λες τι. Κοίτα η μαμά. Η μαμά σου κοίτα. Κοίτα η μαμά. Γιάννης. Και λέω όχι, εγώ δεν το κρατώ. Γιατί... Εγώ ήμουνα στην Αθήνα, στο νοσοκομείο είμαστε και γέννησε και γύρισα και τα βρήκα μια γαλούτσικα. Μπορούσαν να τα σκοτώσουν. Να, άστα έχουν παραγγείλει 3. Τα ματάκια του, τα είδες, πού είναι εσένα τα ματάκια σου? Ω, καλό, καλό, καλό. Κοίτα, να, κοίτα, κοίτα. Α, μπαίνω στη μέση και τώρα. Κοίτα. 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 Κατέβα, κατέβα, Γιάννη, κατέβα. Κατέβα. Κοίτα, πιάσε μία, πιάσε. Εσύ αποφύγηκες. Κοίτα. Έτσι του μοιάζει ο πατέρας του. Το μωρό μου, να το κομπολόι, το κομπολόι. Lekker zeg. Ευχαριστημένο είναι το άντρα. Εκεί τώρα. Κάνε λίγο μοσή, γεια. Ω, καλό. Πάρε και από εκεί, πάρε κι άλλο. Είναι η διαφορά μεταξύ ενός νερού και μιας νερής.